ότι μιλάς. Σε καμιά ξανθιά χαζογκόμενα από αυτές που μπαλαμουτιάζεις. Θα ήθελες. Σιγά μη σου καθόμουν ρε σιχαμένη, μεγαλομανή. Δεν έχεις καταλάβει ότι δεν αντέχω ούτε να σε βλέπω. Θα υπνοτίσω αυτό το ευγενικό κύγιο και αυτή τη ωραιοτάτη κυγεία. Και μετά θα βάλω τον ένα μέσα στο σώμα του άλλου. Ναι, καλά. Κλέρη Χατζιανέστη. Έχω ακούσει πολλά για σας. Αχ, το φαντάζομαι. Ο κόσμος ασχολείται συνέχεια μαζί μου. Φυσικό είναι. Δεν θα σε αφήσω να με ξεφτελίζεις έτσι. Νομίζεις ότι δεν βλέπω, δεν καταλαβαίνω. Τι κατάλαβες δηλαδή. Παιδί, πια λίγο παραπάνω. Πάψε βρε, μη με προκαλείς. Σας έβλεπα όλο το βράδυ. Τι έβλεπες, πως ο φίλος σου με γουστάρει. Τι να κάνουμε, κι εγώ το γουστάρω. Νέος είναι, όμορφος είναι. Σκάσε ρε, είσαι μεθυσμένη και δεν ξέρεις τι λες. Μεθυσμένη δεν είμαι καθόλου. Χαζή είμαι. Ανόητη είμαι που σπατάλησα τα νιάτα μου για σένα και τα λεφτά σου. Αλλά ως εδώ μωρέ, σας βαρέθηκα και σένα και τα λεφτά σου. Σκοτώθηκε ο Νάσος. Δεν μπορεί. Πώς? Με ένα βαρύ αγαλματίδιο. Πολτοποίησαν το κεφάλι. Λοιπόν, πού πήγε ο σύζυγός σας όταν έφυγε από το σπίτι χθες το βράδυ? Στο Καρνέζι. Τι πήγε να κάνει στο σπίτι του ζωγράφου τέτοια ώρα? Είχα να συζητήσουν κάτι. Ένα θέμα προσωπικό. Κοιτάξτε τι μου έφερε η Βασίλισσα για τα γενέθλιά μου. Όχι Βάλια μου. Ο Άγιος Βασίλης παίρνει τα δωράκια μόνο την πρωτοχρονιά. Στα γενέθλια τα φέρνουν η μαμά και ο μπαμπάς. Εμείς σου αφήσαμε την κουκλίτσα για να την βρεις μόλις ξυπνήσει. Bang bang, he shot me down. Bang bang, I hit the ground. Θυμάσαι τι μου είχες πει. Μωρό μου μου λες. Η αγκαλιά μου είναι σαν να φτιάχτηκε για σένα. Χωράς ακριβώς μέσα σε αυτήν. Αλήθεια σου έλεγα. Η αλήθεια είναι ότι με τα χρόνια ξεχύλωσε τόσο πολύ η αγκαλιά σου που χωράει κι άλλη γυναίκα μέσα. Ουφ! Αχ, ωραία. Ωραία πισίνα. Λίγο μικρή βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Αυτό το γεφυράκι, τι το θέλετε, δεν μπορώ να περπατήσω. Δεν πειράζει όμως και αυτό. Γεια σου Νίκο μου, καλά. Πότε ήρθες? Δεν έχω κανένα μισάρο. Μου είπαν ότι έχει σοβαρές συζητήσεις μέσα στο γραφείο σου και δεν ήθελα να σε διακόψω. Μας έβαλε να σκοτώσουμε τον Ανέστη, να τον κληρονομήσεις και ποιος ξέρει τι θα σου έκανε μετά που θα τον παντρευόσουνα. Πώς έμπλεξες έτσι μαζί του? Ήσουνα τόσο καλά με τον Ανέστη. Πάω στον Παύλα. Όχι μόνη σου. Μόνη μου. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Μόνη μου. Έτσι και πάθει το παραμικρό Ανέστης. Θα σε διαλύσω με τα ίδια μου τα χέρια. Κάθαρμα! She can kill with a smile, she can wound with her eyes, and she can ruin your faith with her casual lies. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me.